Μείνουμε στο θέμα αυτό. Πάμε να συναντήσουμε μέσω Skype τον κύριο Χρήστο Μαρινέλη, οργανωτικό γραμματέα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Στρατιωτικών. Καλησπέρα από τα Γιάννενα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μαρινέλη. Καλησπέρα σας και εγώ σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Να καταγράψουμε την άποψη των στρατιωτικών τώρα για κάτι που ανακοινώθηκε την περασμένη Παρασκευή και έχει ξεσηκώσει ενδοκυβερνητικές αντιδράσεις και μια αναστάτωση σχετική. Και από την άλλη, βέβαια, και από τα σώματα ασφαλείας όπως είναι αστυνομικοί, πυροσβέστες και οι λιμενικοί, βλέπουμε αντίστοιχες αντιδράσεις. Ακούσατε ίσως τον πρόεδρο των αστυνομικών υπαλλήλων, τον Ιωαννίνο, να λέει ότι θα έχουμε μεγάλη εβδομάδα, αλλά όχι λόγω της μεγάλης γιορτής για την Ορθοδοξία, αλλά λόγω των αντιδράσεων που έρχονται. Θέλω να επισημάνω εδώ ότι μια ανακοίνωση δική σας της ΠΟΕΣ, αρκετά σκληρή, η οποία χαρακτηρίζει ντροπή της ανακοινώσης του Υπουργείου Άμυνας την περασμένη Παρασκευή. Απ' την άλλη, μια άλλη ομοσπονδία, γιατί δεν είσαστε ενιαίοι συνδικαλιστικά, η ΠΟΜΕΝΣ, μια άλλη ομοσπονδία ενώσεων στρατιωτικών, χαιρετίζει τις ανακοινώσεις και λέει ότι πρέπει όντως να δει και τα άλλα σώματα ασφαλείας η πολιτεία, όχι μόνο τους στρατιωτικούς. Δεν θέλω να σχολιάσω τώρα τα συνδικαλιστικά σας. Να δούμε την άποψη καταρχάς που λέει η δική σας, την άποψη που λέει ότι είναι κοροϊδία. Αυτά που ανακοινώθηκαν είναι προεκλογικά θα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και το θέτετε πάρα πολύ σωστά το ζήτημα. Όσον αφορά λοιπόν την άνηση μεταχείριση την οποία αναφέρεται μεταξύ των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Εάν υπάρχει, κύριε Μπούρχα, άνηση μεταχείριση, αυτή την υφίστανται μόνο τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Και για να γίνω κατανοητός και στον κόσμο. Πέρα λοιπόν από το θέμα του ενιαίου μισθολογίου που ισχύει αυτή τη στιγμή, το ψηφισμένο με τον νόμο 4472 του 2017, το ενιαίο μισθολόγιο για τις ενόπλες δυνάμεις και τα σώματα ασφαλείας, υπάρχουν κάποιες άλλες παράμετροι οικονομικοί, όπως παραδείγματι η νυχτερινή αποζημίωση των Ελλήνων στρατιωτικών, όπου τα σώματα ασφαλείας τη λαμβάνουν για τις 8 ώρες βάρδιες τις οποίες εκτελούν κατά τη διάρκεια της νύχτας και το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων που εκτελεί τις 8 ώρες και όχι 24 ώρες, δεν τις λαμβάνουν καθόλου. Επί παραδείγματι συνοδισχύλο. Δεν λαμβάνουν ούτε ένα σέντ του ευρώ. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων λαμβάνουν την νυχτερινή τους αποζημίωση εφόσον εκτελέσουν 24 ώρες υπηρεσίες. Μην πάμε μακριά, να τονίσω ότι στο πρόσφατο παρελθόν, το 2022 δόθηκε ένα έκτακτο βοήθημα, μια έκτακτη ενίσχυση και ορθώς δόθηκε, δεν αντιλέγουμε, των 600 ευρώ στους συναδέλφους των σωμάτων ασφαλείας και τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων που και εκείνα, γιατί είχε δοθεί με την αιτιολογία για τη φύλαξη των συνόρων και για τα γεγονότα τότε που είχαν λάβει το προηγούμενο χρονικό διάστημα στον Εύρο, συμμετείχαν και στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, οι οποίοι τότε δεν πήραν ούτε σέντς του ευρώ. Τότε δεν υπήρχε άνηση μεταχείριση για τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων. Δεν είδαμε από τη μεριά των συγκεκριμένων συνδικαλιστικών σωματείων σφοδρές αντιδράσεις και να τονίζουν την άνηση μεταχείριση των Ελλήνων στρατιωτικών. Και δεν είναι φυσικά μόνο αυτά. Είναι και οι αποσπάσεις τις οποίες ορθότατα λαμβάνουν παροχές, οικονομικές αποζημιώσεις και παροχές όπως η διαμονή τους όταν αποσπώνται κυρίως κατά τους θερινούς μήνες σε ακρατικές περιοχές που περιλαμβάνουν γεύματα, ξενοδοχεία κτλ. Τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων έχουν την ίδια αντιμετώπιση όταν διατίθονται σε άλλες περιοχές. Πρόσφατα, τελευταίο παράδειγμα, και τότε βέβαια με τα γεγονότα τα οποία στελέχη τα οποία διατέθηκαν για τη φύλαξη των συνόρων από άλλες περιοχές στιβάχτηκαν στις θαλάμους των 40-50 ατόμων με μία τουαλέτα. Πρόσφατα είχαμε και γεγονότα διάθεσης προσωπικού για τον εορτασμό επί παραδείγματι στην Κέρκυρα της ενσωμάτωσης των επτανήσεων με την Ελλάδα, όπου συνάδελφοι διέμειναν σε γιαπιά. Ποιος λοιπόν υφίσταται την άνηση μεταχείριση? Τα στελέχη των σωμάτων ασφαλείας έναντι των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων ή μήπως συμβαίνει το αντίθετο? Αυτό που βλέπουμε τις τελευταίες ημέρες είναι να έχει δημιουργηθεί ένας κοινωνικός αυτοματισμός από τις ανακοινώσεις οι οποίες θυμίζουν περισσότερο ένα τέχνασμα επικοινωνίας για να φανεί στην ελληνική κοινωνία, η οποία δεν γνωρίζει και φυσικά δεν μπορεί να γνωρίζει λεπτομέρειες για τις μισθολογικές απολαβές των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων, ότι οι στρατιωτικοί γίνονται ξαφνικά σε μία μέρα γεμίζουν τις τσέπες τους λεφτά. Ακούσαμε εξαγγελίες με συγκεκριμένα παραδείγματα 7 από τα 85 μισθολογικά κλιμάκια που έχουν οι Έλληνες στρατιωτικοί, λες και δεν υπάρχουν το υπόλοιπα, τα οποία αφορούν μικτές αυξήσεις και σε βάθος ενός έτους παρουσιάστηκαν. Και όχι με το μήνα και όλο το υπόλοιπο. Τα οποία βέβαια, και αυτό οφείλω να το τονίσω, γι' αυτό μιλήσε και η Ομοσπονδία μας για ημέρα ντροπής, έγιναν στις εξαγγελίες του κυρίου Δένδια με πανηγυρικό τόνο, προήλθε ένα σημαντικό ποσό
από αυτό τα οποία θα δοθούν από τις μαζικές αποστρατείες τελεχών των ενόπλων δυνάμεων. Έγιναν δηλαδή περίπου 1.700 αποστρατείες τελεχών και μια αναδιανομή πόρων στο υπόλοιπο, στο εναπομείναν προσωπικό, το οποίο συνεχίζει να υπηρετεί. Κακώς έγινε η αποστράτευση λοιπόν αυτής της γενιάς στρατιωτικών ή αυτής της σειράς, τέλος πάντων. Κακώς έγινε κατά εσάς. Να δείτε, να σας θυμίσω ότι το προηγούμενο χρονικό διάστημα είχε ακουστεί από τα πλέον επίσημα χείλη του Υπουργού Εθνικής Άμυνας στο Rotary Club ότι θα πρέπει να υπάρξουν μαζικές αποστρατείες τελεχών των ενόπλων δυνάμεων. Ακούσαμε ότι υπάρχει υδροκεφαλισμός στις ενόπλες δυνάμεις. Ακούσαμε ότι μάλιστα πολλά site με αυτές μαζικές, με το μαζικό διωγμό τελεχών των ενόπλων δυνάμεων είχαν κάνει λόγο ακόμα και για αιματοχυσία. Το μέγεθος των οποίων είχε φτάσει. Άρα λοιπόν, τα ποσά αυτά που έχουν ανακοινωθεί, πέραν όλων των υπολείπων, περιλαμβάνουν εξαγγελίες οι οποίες έχουν επαναξαγγελθεί. Όπως η αύξηση των 30 ευρώ από 1η Απριλίου, η οποία θα δοθεί σε όλο το δημόσιο τομέα. Δεν έγινε σε κάποια χάρη ξεχωριστή στους στρατιωτικούς, λόγω της αύξησης του κατώτατου μισθού στον ιδιωτικό τομέα. Αφορούν το επίδομα επικινδυνότητας, το οποίο βέβαια τις ενόπλες δυνάμεις απλά μετονομάστηκε ένα ήδη υφιστάμενο επίδομα, των 100 ευρώ, το οποίο εξαγγέλθηκε τον Δεκέμβρη. Άρα λοιπόν, μέσα σε αυτές τις εξαγγελίες περιλαμβάνονται και ποσά τα οποία ήδη έχουν επαναξαναγγελθεί στο προηγούμενο χρονικό διάστημα. Τα υπόλοιπα τώρα περιμένουμε να δούμε αναλυτικά τους πίνακες, οι οποίοι ανακοινώθηκε ότι τον Οκτώβριο ότι θα βγει αναλυτικά τα ποσά που θα λάβει κάθε μισθολογικό κλιμάκιο, κάθε συνάδελφος, και τα οποία είναι συνάρτηση φυσικά του βαθμού του και των χρόνων υπηρεσίας και της οικογενειακής καταστάσεως. Κανένα νέο μισθολόγιο δεν έχει βγει. Να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Γι' αυτό και η έκπληξή μας ήταν μεγάλη όταν ακούσαμε και από επίσημα χείλη, νυν υπουργών και πρώην υπουργών, ότι πράγματι πρέπει να μην υπάρξει ανισότητα έναντι των συναδέλφων των ενόπλων δυνάμεων. Τι ακριβώς λοιπόν ζητάμε? Ζητάμε να καρατομηθούν κι άλλα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, να διευκρινίσουμε. Γιατί εμείς δεν έχουμε καταλάβει ως Ομοσπονδία τι ακριβώς ζητείτε. Να καρατομηθούν κι άλλα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων για να δοθούν αυξήσεις στα σώματα ασφαλείας, ή να καρατομηθούν συνάδελφοι των σωμάτων ασφαλείας για να δοθούν αυξήσεις στα εναπομείνατα στελέχη των σωμάτων ασφαλείας? Φυσικά, σε κάθε περίπτωση. Δεν νομίζω ότι μπορεί να ζητάει κανείς κάτι τέτοιο, αλλά επειδή αυτή η κουβέντα είχα και με ένα κυβερνητικό βουλευτή νωρίτερα της Θεσπρωτείας, τον κύριο Γεωργιακά, είναι προφανώς αποφάσεις κυβερνητικής πολιτικής, συνολικής κυβερνητικής πολιτικής, που θα αντιμετωπίσουν ένα θέμα στην ολότητά του. Εδώ αποσπασματικά έρχεται ένα Υπουργείο και λέει ότι εγώ περιστέλω δαπάνες, κόβω δαπάνες, ή όχι δαπάνες απαραίτητα. Σημαντικό το ποσοστό των οποίων, κύριε Μπούργα, επιτρέψτε μου, αφορά και προέρχεται από απολύσεις και διωγμό πανάξιων συναδέλφων. Ναι, δεν είναι μόνο δαπάνες, δεν είναι ακριβώς δαπάνες. Εντάξει. Έρχεται λοιπόν και λέει ότι εγώ να βρήκα τα χρήματα για να τα δώσω στο δικό μου προσωπικό. Προφανώς όχι στα άλλα σώματα ασφαλείας. Και το αίτημα που διατυπώνεται από βουλευτές ή υπουργούς αυτή τη στιγμή είναι δώσε στο Υπουργείο Οικονομικών. Όχι να κόψει κανείς για να τα δώσει στα σώματα ασφαλείας προφανώς. Να κόψει και φυσικά, γιατί μακριά από εμάς ο κοινωνικός αυτοματισμός. Σε καμία των περιπτώσεων δεν λέμε ότι πρέπει τα στελέχη των σωμάτων ασφαλείας να υποαμείβονται. Πρέπει να αμείβονται επαρκώς και δικαία για το λειτουργήμα το οποίο επιτελούν. Αλλά από το σημείο αυτό μέχρι να νομίζει η ελληνική κοινωνία ότι θα γεμίσουν οι τσέπες μας λεφτά με επικοινωνιακά κόλπα, μην πάμε πολύ μακριά. Να σας θυμίσω ότι στην προηγούμενη διεθνή έκθεση Θεσσαλονίκης ακούστηκε από τα πλέον επίσημα χείλη του κ. Πρωθυπουργού η αύξηση κατά 20% στην ευθερινή μας αποζημίωση, η οποία αντιστοιχεί σε 50 λεπτά του ευρώ μεικτά. Τα περισσότερα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων κάνουν 3, 4 έως και 5 υπηρεσίες. Άρα λοιπόν μιλούσαμε τότε για μία αύξηση 6 έως 8 ευρώ το μήνα. Σας πληροφορώ ότι την επόμενη μέρα από την ανακοίνωση όλος ο κόσμος που συναντούσαν όλοι οι στρατιωτικοί στον δρόμο τους έλεγαν θα πάρετε 20% αύξηση. Λοιπόν, σε καμία των περιπτώσεων τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, τα οποία έχουν υποστεί υπερδεκαετή πάγωμα μισθών συν τις μειώσεις που είχαν υποστεί την περίοδο των κρίσεων, θα γίνουν πλούσια. Σε κάθε περίπτωση αναμένουμε να δούμε τους πίνακες. Μην ξεχνάμε ότι και από αυτά τα ποσά τα οποία θα δοθούν θα αλλάξουν πολλά στη φορολογία τους. Θα ανταπορροφήσει σε πολύ μεγάλο ποσοστό
η αλλαγή πιθανότατα που θα έχουν στη φορολογική τους κλίμακα, θα τα απορροφήσει ο καλπάζων πληθωρισμός και η ακρίβεια η οποία υπάρχει και την οποία φυσικά δεν την υφίσταται μόνο η στρατιωτική, σε καμία των περιπτώσεων την υφίσταται και όλη η ελληνική κοινωνία. Γιατί έχει δημιουργηθεί δυστυχώς εσφαλμένα μία εντύπωση ότι ξαφνικά οι ένοπλες δυνάμεις και το προσωπικό τους, το οποίο χρησιμοποιείται για πάσα νόσο και να βουλώνει τάπες του κρατικού μηχανισμού, να κάνει την τάπα στα κενά του κρατικού μηχανισμού, ότι ξαφνικά θα γίνουν πλούσιοι. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε αυτό το γεγονός της άρνησης εισόδου των νέων στις ενόπλες δυνάμεις. Και σε αυτό δεν έρχεται ή της φυγής ή της διαρροής της φυγής, πολύ σωστά το θέτεται, η οποία φυγή σε μεγάλο ποσοστό κατευθύνεται, όπως έχουμε φετινό παράδειγμα, με σπουδαστές οι οποίοι παρατήρησαν, στα σώματα ασφαλείας. Ναι. Προτιμούν τα σώματα ασφαλείας γιατί έχουν, προφανώς τα προτιμούν, γιατί έχουν προφανώς καλύτερες εργασιακές συνθήκες από το χώρο των ενόπλων δυνάμεων. Ναι. Βέβαια, οι εκπρόσωποι συνδικαλιστικοί των πυροσβεστών ή των αστυνομικών πάνω κάτω με λιμενικούς δεν τυχαίνει. Λόγω Ιωαννίνων πιθανότατα, λόγω γεωγραφικής θέσης να μιλάω. Αλλά με τους αστυνομικούς και τους πυροσβέστες μιλάω συχνά και ακούω πάρα πολλά παράπονα για τις μετακινήσεις τους υποχρεωτικές, χωρίς αμοιβή αντίστοιχη, για πάνω κάτω προβλήματα τα οποία έχετε κι εσείς. Ο κοινωνικός αυτοματισμός πάντως έχει προκληθεί ήδη, κύριε Μαρινέλη. Έτσι. Είναι σαν να. Ποιος ευθύνεται για αυτό, κύριε Μπουρ? Οι ανακοινώσεις οι οποίες παρουσιάστηκαν, λες και οι Έλληνες στρατιωτικοί θα γεμίσουν οι τσέπες τους λεφτά, λες και αυτά τα λεφτά δεν προέρχονται από διωγμό συναδέλφων, από ανακατανομή πόρων οι οποίοι σε πολύ μεγάλο ποσοστό οδήγησε ανθρώπους που ούτε καν, δηλαδή όπως η τάξη του ΣΟΕ του 1994 που κρίθηκε ακόμα και αν δεν πληρούσε τις προϋποθέσεις για να οδηγηθούν κάποιοι εξ αυτών στη φυγή, και έγινε δεν θα μιλήσω βέβαια για την αναδιοργάνωση των ενόπλων δυνάμεων. Ήθελα να σας ρωτήσω για αυτό πάντως, για το κλείσιμο στρατοπέδων, γιατί έχουμε και στην Ήπειρο αρκετά στρατοπέδα που κλείνουν. Τι λέτε γι' αυτό? Κοιτάξτε να δείτε το κομμάτι της αναδιοργάνωσης των ενόπλων δυνάμεων, εμείς ως συνδικαλιστικοί φορείς δεν μας επιτρέπεται και δεν μπορούμε να το σχολιάσουμε. Είναι θέμα της φυσικής ηγεσίας του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και της ιεραρχίας των ενόπλων δυνάμεων το συγκεκριμένο ζήτημα. Από εκεί και πέρα βέβαια αυτό που αφορά εμάς είναι οι συνάδελφοι οι οποίοι θα κληθούν να μετακινήσουν τις οικογένειές τους, τις συνθήκες τις οποίες θα βρουν, το χρόνο τον οποίο αυτό θα υλοποιηθεί, να είναι μια μετάβαση η οποία να είναι σε κάθε περίπτωση με την ανάλογους αμέρινα που πρέπει να έχουν αυτοί οι άνθρωποι. Και όχι σε μία νύχτα να τους λέμε αλλάζεις περιοχή και πού θα βρει αυτός ο άνθρωπος στο σχολείο για τα παιδιά του, πού θα βρει δουλειά πιθανότατα αν έχει σύζυγός του και ούτω καθεξής. Αυτή είναι ούτως ή άλλως συνήθεια για σας. Είναι πραγματικότητα ενώ οι μετακινήσεις συχνές. Σε ένα καθορισμένο χρόνο. Ο κοινωνικός αυτοματισμός βεβαίως και έχει ενεργοποιηθεί, έχει το απόλυτο δίκιο σε αυτό, αλλά σε βάρος αυτή τη στιγμή των στρατιωτικών. Αυτό εισπράττουμε και αυτό ζούμε τις τελευταίες ημέρες. Μάλιστα. Λοιπόν, αναμονή επομένως είπατε πιθανά μέχρι τη ΔΕΘ, έτσι, δεν ξέρω αν θα γίνει νωρίτερα, άρα έχουμε καιρό ακόμα. Εκεί λέχθηκε ότι θα ανακοινωθεί το νέο μισθολόγιο. Επαναλαμβάνω ότι νέο μισθολόγιο για τους Έλληνες στρατιωτικούς δεν υπάρχει. Αυτό που έχει ανακοινωθεί είναι κάποιες αυξήσεις, οι οποίες περιλαμβάνουν ήδη εξαγγελθήσεις μέσα σε αυτές και συγκεκριμένα το ποσό των 130 ευρώ, το επίδομα επικοινωνίας και τα 30 ευρώ που θα λάβουν όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι. Και από εκεί και πέρα είδαμε παραδείγματα 7 μισθολογικών κλιμακίων από τα 85 που ισχύουν για το προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων. Ναι. Άρα εκτιμάται ότι πολύ πιο άμεσα δηλαδή θα γίνει διευκρίνηση για να ξέρετε τι έχει λαμβάνει, αν ισχύσουν τελικά αυτές οι αυξήσεις, πολύ νωρίτερα από το Σεπτέμβριο, έτσι. Ναι, φυσικά θα περιμένουμε να δούμε τους οριστικούς πίνακες. Μην ξεχνάτε, κύριε Μπουρχα, ότι μέσα σε όλα έχει εξαγγελθεί και το σώμα υπαξιωματικών. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, η απόφοιτη των στρατιωτικών σχολών υπαξιωματικών, εάν αλλάξει σε τόσο ριζικό βαθμό το βαθμολόγιο τους, δηλαδή φτάνουν πλέον στο βαθμό του ανθυπασπιστή και όχι του ανώτερου αξιωματικού που φτάνουν σήμερα, τότε αυτοί οι άνθρωποι όχι απλά από αυτές τις εξαγγελίες δεν θα δουν αύξηση του μισθού τους, αλλά στο σταδιοδρομικό βάθος θα δουν καταβαράθρωση των αποδοχών τους, απίστευτες περικοπές, γιατί το μισθολόγιο είναι απόλυτα συναρτώμενο και με το βαθμό που φέρει ο κάθε Έλληνας στρατιωτικός. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα είπαμε. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είδα και τα κουβεντιάσαμε. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση.